Και οι άντρες έχουν ψυχή είναι ο τίτλος του νέου βιβλίου της Θέκλας Πετρίδου, το οποίο παρουσιάστηκε χθες το απόγευμα στο βιβλιοπωλείο Μαυρομάτη στην Λεμεσό. Η επιστήμη της ψυχολογίας έχει αδικήσει πάρα πολύ τους άντρες. Τα τελευταία 10-15 χρόνια έχει αρχίσει να παρατηρείται και ενδιαφέρον από την διεθνή ψυχολογική κοινότητα και να γίνονται και διάφορες προσπάθειες να κατανοήσουμε τη φύση του άντρα, τη φύση του ψυχισμού του άντρα. Σύμφωνα πάντως με την ψυχολόγο του Capital, πρόκειται για μια εντελεχή ανάλυση γύρω από τις δυνάμεις αλλά και τις αδυναμίες του ισχυρού φύλου. Οι γυναίκες σκεφτόμαστε πιο σφαιρικά και οι άντρες πιο μεμονωμένοι. Σε κάποιους τομείς, πλέον έκτημα το να μπορείς να συγκεντρώνεσαι. Το να έχεις την προσοχή σου πάνω σε εκείνον που κάνεις. Γι' αυτό και πιστεύω ότι οι πιο γνωστοί καλλιτέχνες, οι επιστήμονες, οι μάγειροι, ή οτιδήποτε ήταν άντρες. Της παρουσίασης ακολούθησε συζήτηση γύρω από το περιεχόμενο του βιβλίου. Η Θέκλα Πετρίδου δίνει ραντεβού με τους τηλεθεατές του Capital κάθε Κυριακή στις 6:30 το απόγευμα με την εκπομπή Πες τα Θέκλα.